Παπά, δεν το πιστεύω, μα τον έχω τόση έγνοια. Τον καλό τον Άι Βασίλη με τα άσπρα του τα γένια. Θα μου φέρει τάχα τότε καραμούζα φασουλή. Φτάνει μόνο μη ξεχάσει και τα αντικρινό παιδί, που δεν έχει ούτε να το πει. Και το συμπονώ τόσο. Άι Βασίλη, αν το ξεχάσει, το δικό μου θα του δώσω. Καινούργιος χρόνος πάλι ξημερώνει και σβήνεται και χάνεται ο παλιός. Μαζί του θα σβηστούνε κι όλοι οι πόνοι. Το δάκρυ μας, η λύπη, ο στεναγμός. Χριστέ μεγαλοδύναμε, Θεέ μας. Χριστέ γεμάτε αγάπη και στοργή. Χαρούμενο το χρόνο χάρισε μας και δώσε την ειρήνη σου στη γη. Άγιος Βασίλης, καλώς μας ήρθες τέτοια ώρα, πώς προσμένουν τα παιδιά μες στο σακί να φέρεις δώρα αυτή την όμορφη βραδιά. Η κάθε ελπίδα μας να ανθίσει με την καινούργια την αυγή και κάν την αγάπη να καρπίσει, Άγιο Βασίλη μας στη γη. Ξημέρωμα πρωτοχρονιάς, το χιόνι πέφτει από ψηλά. Ξημέρωσε πρωτοχρονιά και γέμισαν οι κλόνοι. Ο Άι Βασίλης στη νύχτια φέρνει τα δώρα στα παιδιά που τραγουδούν ακόμη. Αρχιμηνιά και αρχιχρονιά σε κάθε σπίτι και γωνιά για να χαρούνε όλοι. Και με τη νέα τη χρονιά υγεία, αγάπη και χαρά να έρθει στη χώρα όλη. Το δέντρο στολισμένο. Το δέντρο στολισμένο, καμαρώνει φουντωμένος και τριγύρω τα παιδιά τραγουδάνε με χαρά. Τα φωτάκια του φωτίζουν, καμπανούλες το στολίζουν, φάτνη άστρα και παιχνίδια και χρωματιστά στολίδια. Πρωτοχρονιά. Αρχιμηνιά καλή χρονιά, καλώς τον άρχοντά μας, που όχι την τύχη να δεθεί και την καρδιά το πλούτος. Βάνω το πόδι το δεξί και όλα δεξά να πάνε. Σπάσε το ρόδι τάλικο στη μαλλιαρή την πέτρα. Πιέσε απ' τάμιλο νερό τις κρυσταλλένες βρύσεις. Σκόρπα τα φύλλα της ελιάς, πες της καρδιάς τραγούδια. Όσα την πέτρα με ριζά, η αγάπη να ριζώσει. Ξόρκι τα μήλι το νερό, ναύς το κακό το μάτι. Και σαν το ρόδι με αγαθά, το σπίτι να γιομίσει. Ο Άι Βασίλης έρχεται με δώρα φορτωμένες, κούκλες δέντρα χιονισμένα και τρέχει ο Λούθ ευτυχισμένος με τα κάτασπρα τα του γένια και λέει με χαρά: σ' όλα τα καλά παιδιά δώστε παιχνιδάκια σ' όλα τα φτωχά παιδάκια. Όποιος γύρω τους προπά, χαμόγελο, γέλιο, ηρεμία, μέσα του θενά, σκυρτά, η χαρά ευτυχία. Είχε φτάσει τελευταία, το ξεχάσαμε σου λέω, και παιδεύτηκε με καλά τα στολίδια τα μεγάλα. Σε φιλάει για την ώρα και μην ξεχάσεις πως το δωράκι μου αυτό περιμένω πώς και πώς. Δεν έμεινε ούτε ένα ζόρι για να περισσεύει. Τα τυλίξαμε, τα στολίζαμε κι άλλες δεν τα έχουμε φέρει. Κούκλα η μη γελαστή, όμορφη, χαροπίτα να κρυάφτανα για να μείνουν να μπαλώσω παιδάκι πίσω σαν του παππού στα λαμάω, θα με πάρει αγκαλιά σαν τους δυο φιλιά. Ο καινούργιος χρόνος, έλα από τα ξένα και το τραγουδά που τον παλιό τον χρόνο διώξε κι έλα εσύ, μη μας έρθεις πόδα με κλειστή ψυχή, τι χαρά που φέρνει, βρέχει ο ουρανός, λάμπει νέο αστέρι με καινούριο φως.
Πόνο στο έλκυθρο κιλό, κι είμαι και λίγο στρουμπουλό. Θα ήθελα να ήταν παγωτό, ολόκληρο το χιόνι. Βλέπω τα δέντρα τα ψηλά, σαν γλυφιτζούρια είναι κι αυτά. Θα ήθελα να ήταν ζάχαρη και τα βουνά ακόμη. Μέσα στο σπίτι σαν θα μπω, δίπλα στο δέντρο το ψηλό, τραπέζι είναι στρωμένο. Το βράδυ πως προσμένει. Θα ανοίξουμε δώρα ένα σωρό, φαΐ θα φάμε και γλυκό. Και από την πίτα νάτο, φλουρί Κωνσταντινάτο. Ευχαριστούμε τα παιδάκια για την όμορφη βραδιά που μας δώσαν. Αν κάποιο παιδί άλλο θέλει να μας πει ένα ποιηματάκι, αν είναι κανένα παιδί εδώ. Παιδιά, καλή χρόνο, ευχαριστούμε χρονίες, να είστε καλά. Δεν ένα ποιηματάκι. Μιλήσουμε τις σπίτες μας τώρα. Είναι τους λόγους της Σκάλας, των πρώτων και της σκοτικού μας ημερήματος της Παλατάδου. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Δοθήν αναλύωτος ανθρωπίνητος, πάσαν τη γην εξήρθεν ο φθόγκος σου, ως δεξαμένη το λόγον σου. Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας, τη φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ηθικάτε κόσμησας, βασίλειον ιεράτευμα. Πάτερος Ιε Χριστό τον Θεόν νικέτευε, δωρήσαστε ημί το μέγα έλεος. Που των αιώνων ποιητής και δεσπότης, θέτων όλων υπερούσιε όντως, την ενιάξιον ευλογήσεων περίοδων, σώζον το ελέη σου, το απείρο ηχθήρμον, πάντα στους λατρεύοντας ή το μόνο δεσπότη, και εκποώντας φόβον, λυτρώτα εφόρον πάση, το έτος χορήγησον. Ελέησον ημάς του Θεός κατά το μέγα ελεός του δεόμεθά σου επάκτουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Τα υπέρ των Αρχιεπισκόπου ημών των Θεού και πάση εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον.
ελέησον, Κύριε ελέησον. Υπερτευσεβούς ημών έθνος πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, κατά ξηράν θάλασσαν και αέραν φιλοπρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπερτευλογηθήνε τον έναν είναι αυτόν της πιστότητας του Κυρίου και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων. Ετιδεόμεθα και υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, των προσφερών τα δώρα ταύτα, εις τιμή και μνήμη του Αγίου Πατρός ημών Βασιλείου και Σαρίας των ορφάνων του Μεγάλου, των απεδεχομένων των παράσου μέγα και πλούσιων ελαιών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ τη δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη δία εξουσία θέμενος και τη ζωή μόνης χείρα σου διακρατών, επάξουν ημών δεωμένους σου εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη, επί τη εισόδου ημών, εις τον αίων εν εαυτό της Χριστότητός σου, και ευλόγησον τους πλακούντας τούτους, τους προσφερωμένους εις δόξαν συν και τιμήν, τον Αγίος Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας Καπαδοκίας. Επίλεψον μεγαλόδωρε εξ ουρανού Αγίου σου, και κατάψουν εφημάσου τα δώρα ταύτα ευτρεπίσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα σου ουρανίους δωρεά σου, ότι επί σύ ελπίκαμε το ζώδι Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθυνον εν αγαθή στη ζωή ημών και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των θείων σου εντολών, ότι ουκ πάρτο μόνο ζήθησετε άνθρωπος, πρεσβείες Παναχράντου σου Μητρός, τον Αγίος Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάντως σου των Αγίων. Αμήν. Δόξα σοι ως Θεός, ελπίσιμο δόξα σοι, ότι εκδώ ημένς εκεί πετυμηθήνε κατά εξάμεινη την ημών σωτηρίαν και αναστάσε των νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες προναχάρη των Αγίων Παναμωμογίας Αυτομητρός, των Αγίων Ελόξων και Πανεφήμων Αποστόλων Καλλινίκων Μαρτύρων, τον Αγίος Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας Καπαδοκίας, οροφάντος του Μεγάλου και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Σας μεταφέρω τις ευχές του Σεβασμιωτάτου του Μητροπολίτη μας κ. Δωροφέου του Πατέρου, να είναι ευλογημένο, ειρηνικό και με υγεία το καινούργιο έθνος. Χρόνια πολλά μου. Είσαι καλά. Ευχαριστώ. Θα ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω όλους που ήρθατε σήμερα εδώ στο χωριό μας, τον πατέρα Νικόλαο, τους εκπροσώπους του Δήμου, τους χωριανούς μας και φίλους του χωριού, και να ευχαριστήσω εκ μέρους του χωριού, τους συλλόγους και την τοπική κοινότητα και το Δήμο για ό,τι προσφέρουν στο χωριό μας και στην εναρία μας. Ειδικά για το Σύλλογο Φιλοπροώδων Παλατάδου, που μαζί με την Εκκλησία έχουν μια καλή συνεργασία, που μας πρόσφεραν πριν από λίγες μέρες πετρέλαιο για την εκκλησία μου για το χειμώνα, το Σύλλογο Κακισκάλας που φροντίζει το προσκύνημα της Κακισκάλας και το Δήμο που πάντα είναι στο πλευρό μας. Να είστε καλά, χρόνια πολλά, υγεία σε όλους σας. Ένα ευτυχισμένο χρόνο να περάσουμε και τον χρόνο με υγεία. Όταν οι ευχές έρχονται από παιδιά, είναι ευχές αγγέλων. Και μαζί με τις ευχές του εδεσιμότατου Άγγελου και του εδεσιμότατου πατέρα Νικολάου, όλα αυτά αθροιζόμενα μας κάνουν να συγκινούμεθα, αλλά και να υποσχόμεθα ότι οι ευχές συνοδεύονται και με την προσπάθεια. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει λοιπόν όλοι μας, ο καθένας με τον τρόπο του, ο καθένας με τις δυνάμεις του, και το καινούριο χρόνο θα το προχωρήσουμε δυνατά ενωμένοι, συνεργάσιμοι, με πνεύμα αλληλεγγύης και αγάπης που μας δίδαξε ο ίδιος ο αρχηγός της Εκκλησίας μας. Και εγώ με τη σειρά μου τα χρόνια πολλά, αλλά είμαι υποχρεωμένος από αυτή τη θέση να εκφέρω και ορισμένες ευχαριστίες
Ευχαριστίες που τις αθροίζω όλο τον χρόνο που μας πέρασε. Καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου τους εδεσιμότατους, τους κυρίους αντιδημάρχους, τα εκλεκτά και εξαίρετα μέλη του Δημοτικού μας Συμβουλίου, τους προέδρους των συλλόγων μας, ο Σύλλογος Φιλοπροόδων Φαλατάδου, με μια ιστορία 110 ετών περίπου, ο Σύλλογος Απαταχού Φαλαταδιανών που εδρεύει στην Αθήνα, ο Σύλλογος της Κακισκάλας, ο Σύλλογος της Βολάξ, ο Σύλλογος του Κουμάρου, που έχουμε την τιμή να έχουμε και εκπροσώπους των συλλόγων σήμερα κοντά μας. Προσπάθειες γίνανε αυτό το χρόνο, αρκετές και στο μέτρο του δυνατού. Σε αυτές στηριζόμαστε για να συνεχίσουμε και το καινούργιο χρόνο. Ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω από αυτή τη θέση έναν πολύ συνεργάτη μου όλο αυτό το χρόνο που πέρασε, καλύπτοντας πολλές μικρές ή μεγάλες ανάγκες, οι οποίες πιθανόν να μην έχουν φτάσει στα αυτιά σας. Αλλά θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο Αντιδήμαρχο, τον κύριο Βιδάλη, ο οποίος μας βοήθησε άμεσα σε μια πρώτη ανάγκη που έτυχε να έχουμε όσον αφορά την ίδρυυση του χωριού. Κάποια στιγμή το μοτέρ για λόγους ιδιαίτερους σταμάτησε, η ίδρυυση ήταν άμεσης αναγκαιότητας για τον οικισμό μας και αμέσως ο κύριος Βιδάλης φρόντισε με τις διαδικασίες που ξέρουμε στο Δήμο να έρθει ούτε 12 ώρες περάσανε και το μοτέρ το καινούριο να είναι στη θέση του. Γι' αυτό και πολλά άλλα τον ευχαριστώ ιδιαίτερα και εύχομαι, κύριε Αντιδήμαρχε, και τη χρονιά που μας έρχεται να μας έχετε πάρα πολύ κοντά. Και εμείς εσάς. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης ένα έκτακτο εθελοντικό συνεργείο που έγινε στο χωριό μας, σχηματίστηκε στο χωριό μας και κάλυψε κάτι μικροανάγκες, αλλά ήταν σημαντικές. Προτεργάτης σε αυτή την κίνηση ήταν ο εξαίρετος συνάδελφος του τοπικό συμβούλιο που έχουμε στο Φαλατάδο, ο κύριος Χιμάνης. Μάζεψε ορισμένους που είναι και ανάμεσά μας, να μην πω ονόματα, πιθανόν να ξεχάσω κάποιον, και φροντίσανε την έξω όψη του καταστήματός μας, το δημοτικό μας γραφείο. Αυτό και μόνο και πολλά άλλα φροντίσανε αυτή η εθελοντική ομάδα, όπως ακούσατε και προχθές τον εδεσιμότατο εφημέριό μας, να λέει ότι κάτι κάνανε και στον ιερό μας ναό. Αυτό αξίζει συγχαρητήρια και εύχομαι και το καινούριο χρόνο να την πληθύνουμε αυτή την ομάδα, όπως ομάδα εθελοντική υπάρχει και στο Σύλλογο του Κουμάρου και στο Σύλλογο της Βολάξ. Αυτό σημαίνει ότι οι ανθρώπινες αξίες λαμβάνουν χώρα στο τοπικό μας κοινοτικό διαμέρισμα, να το πω έτσι, του Φαλατάδου, και ευωδώνουν, πληθαίνουν και δίνουν καλό παράδειγμα και για τους υπόλοιπους. Τους συλλόγους, είπε και ο πατέρας Άγγελος, είναι κοντά μας, οι σύλλογοι λειτουργούν με άριστη συνεργασία, προχωρώντας τα αγόρια του Δημοτικού πρώτα. Τα αγόρια του Δημοτικού πρώτα. Τα αγόρια πρώτα προηγούνται τα κορίτσια βέβαια, να είναι ακόμα πιο εύφορο, αν θέλετε, σε εισαγωγικά. Θα καλέσω εκ μέρους του Δήμου σε αυτή τη θέση τον κύριο Αντιδήμαρχο να μεταφέρει τις ευχές, τις δικές του και του κυρίου Δημάρχου. Κύριε Βιδάλη. Καλησπέρα σε όλους σας. Μεταφέρω τις ευχές του Δημάρχου Τίνου, κ. Σίμου Ορφανού, για μια καλή και ευλογημένη χρονιά, δημιουργική,
και χωρίς προβλήματα. Εδεσιμολογιότατη, πατέρα Άγγελε Τζανολίνα, εδεσιμολογιότατε πατέρα Νικόλαε Μαραγκέ, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριοι Πρόεδροι των τοπικών συλλόγων του Φαλατάδου, του Κουμάρου, του Βολάξ, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, εύχομαι σε όλους μια καλή και ευλογημένη χρονιά. Ο πρόεδρος του τοπικού, ο κύριος Κουμαριανός, με κάλυψε 100% στη λογική που ξεκίνησε. Το μήνυμα σήμερα μας το έδωσαν τα παιδιά. Αν παρακολουθήσαμε τα βηματάκια τους, όλα μιλούσαν για τις γιορτινές μέρες, για την αγάπη, για τη συμπόνια, για την κοινωνική αλληλεγγύη, για την αγάπη που πρέπει να έχει ο ένας με τον άλλον και πως πρέπει να είμαστε ο ένας με τον άλλον σφιγμένοι στα χέρια δυνατά, χωρίς χρώματα και χωρίς παροξισμούς. Εδώ λοιπόν στο τοπικό διαμέρισμα του Φαλατάδου, τη χρονιά που πέρασε, ήμασταν όλοι μαζί ενωμένοι. Ήμασταν όλοι μαζί για το τοπικό διαμέρισμα. Αγωνιστήκαμε όλοι μαζί. Οι σύλλογοι όλων των χωριών, ο πρόεδρος του τοπικού, εθελοντικές ομάδες, οι χωριανοί από όλα τα χωριά, πιαστήκαμε χέρι με χέρι και είπαμε θα δουλέψουμε για το χωριό μας και τίποτα άλλο. Μέσα στο 2016 προσπαθήσαμε και εκπληρώσαμε το τεχνικό πρόγραμμα του Δήμου κατά 100%. Τα έργα που βάλαμε, σύμφωνα με το αντίστοιχο ποσό που μπορούσε να μπει από το Δήμο για την τοπική ενότητα εδώ, εκπληρώθηκε κατά 100%. Και θέλω να ξεκινήσω να πω τα 2-3 έργα και αυτά που γίνανε στο χωριό. Τα έργα αυτά ήταν η μεταφορά των ομβρίων υδάτων μπροστά στο μπαρ το live, αυτό που συγκεντρώνονται αργοί και έκαναν μία λακκούβα, έγινε ένα εργάκι έτσι ώστε να απομακρυνθούν. Η υδροδότηση του γηπέδου, του 5x5. Η ζημιά που είχε γίνει από το πέσιμο του βράχου στα κατήφορα. Εκεί με τα δρανή λίγο μετά που ρίξαμε. Στο Κουμάρο, ο καθαρισμός της δεξαμενής και κάποια εξαρτήματα τα οποία ήταν για την εύρυθμη λειτουργία της σύντρευσης και η παραχώρηση κάποιων υλικών έτσι ώστε ο σύλλογος με την εθελοντική του δράση να φτιάξει κάποια πράγματα που ήθελαν εκεί. Επίσης, στο Βολάξ έγινε η σύνδεση της νέας δεξαμενής με το δίκτυο του χωριού και κάποιες συντηρήσεις οδοστρωμάτων, η συντήρηση των οδοστρωμάτων έγινε σε όλη την περιφέρεια του τοπικού διαμερίσματος. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι και για το 2016 όλοι μαζί, ο Δήμος Τίνου, με όλο το Δημοτικό Συμβούλιο σύσσωμο και με τη Δημοτική Αρχή και με όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους και τους συνδυασμούς, θα είναι κοντά σας σε κάθε πρόβλημα που παρουσιάζεται στην καθημερινότητά μας. Θέλω να σας ευχηθώ χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Επίσης ξέχασα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην εθελοντική ομάδα. Η εθελοντική ομάδα με κάλυψε ο κύριος Κουμαριανός. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Πέτρο τον Κεμάλη, στον Γιώργο τον
τον Μπόζη, τον Ζαλόνι τον Ραφαήλο, τον Αλβέρτη τον Γιώργο, και άλλοι είναι που πιθανόν να ξεχνάμε κανένα. τον Νίκο τον Κεφαλονίτη, τον Γλύ που λένε. Ναι, ο Νίκος, ναι. Και τον Νίκο τον Βιδάλη, ο οποίος σε κάθε πρόβλημα που παρουσιάζεται είναι κοντά. Με ενημερώνει για τα προβλήματα και κατευθείαν ό,τι μπορούμε κάνουμε. Επίσης, στον πατέρα Άγγελο, τον Τζανουλίνο, ο οποίος συνεργαζόμαστε άψογα, στους ανθρώπους, στους επιτρόπους της Εκκλησίας και σε όλες τις γυναίκες τις εθελόντριες που είναι κοντά και αγωνίζονται σε κάθε εκδήλωση του χωριού, των χωριών του τοπικού διαμερίσματος. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε, κύριε Δήμαρχε. Σας μεταφέρω τα χρόνια πολλά από τον Πρόεδρο και το Συμβούλιο, το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου μας Απατακού Φαλαταδιανών, ως επίσης και από το τοπικό σύμβουλο τον κύριο Φιρίγκλο. Θα παρακαλέσω τον κύριο Αντιδήμαρχο να πει τις ευχές του, ο κύριος Απέργης. Κύριε Απέργη. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Οι προσφωνήσεις έγιναν από τους προηγουμένους και δεν είναι ανάγκη να συνεχίσω κι εγώ. Σας εύχομαι καλή χρονιά, υγεία, ευτυχία στην οικογένειά σας και όλοι μαζί με μια γροθιά να αντιμετωπίσουμε ό,τι προβλήματα υπάρχουν και στο τοπικό διαμέρισμα του Φαλατάδου και γενικά στη χώρα μας και σε όλη την Τίτο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Αντιδήμαρχε. Κύριε Κοντριά, κύριε ευχή σας. Παρακαλώ. Όλοι, εντάξει. Χρειάζεται πολύ. Ας πούμε, ως εκπρόσωπος. Να ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά. Ακούγομαι, υγεία, καλή συνεργασία, καλή δύναμη στο τοπικό και στον πρόεδρο και φυσικά εγώ να συνεχίζω να ευχαριστώ και να λέω ότι για να πάει ένας τόπος μπροστά χρειάζεται συνεργασία. Και πιστεύω ότι εδώ στο Φαλατάδο όλα αυτά τα χρόνια ενορία, σύλλογοι, τοπικά, αυτοδιοίκηση, δήμος, αλλά και οι ίδιοι κάτοικοι ήταν μια γροθιά για το καλό του χωριού. Μπράβο σας, συνεχίστε έτσι και να ξέρετε ότι όσο υπάρχει αυτή, είστε ενωμένοι, να ξέρετε ότι πάντα κερδίζετε και πάντα είναι προς το καλό και της περιοχής, αλλά γενικότερα και του νησιού μας. Να είστε καλά, καλή δύναμη και καλή χρονιά. Σειρά για ευχές έχει ο τοπικός σύλλογος. Παρακαλώ τον εκπρόσωπο του Συλλόγου Κακισκάλας. Κακισκάλας. Έλα κύριε. Καλησπέρα και από μένα. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου της Παναγίας Κακισκάλας να σας ευχηθούμε καλή χρονιά, με υγεία. Σας ευχαριστούμε που είστε δίπλα μας όλα αυτά τα χρόνια για την προσπάθεια που κάνουμε. Αυτό δεν έχω να πω κάτι άλλο. Υγεία να έχουμε και θα τα καταφέρουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτή είναι μια μεγάλη οικογένεια. Τελειώνει όμως. Είμαστε τόσοι σύλλογοι, αλλά είμαστε μια γροθιά. Ο εκπρόσωπος, παρακαλώ, του Συλλόγου Φιλοπροόδων Φαλατάδο, μιας ιστορίας συλλόγου των 110 ετών. Είναι σημαντικό αυτό. Το νέο μέλος, ο κύριος Τζανουλίνος. Εγώ εκ μέρους του Συλλόγου Φιλοπροόδων, λόγω του ότι ο πρόεδρος έχει ντυθεί. Θα σας ευχηθούμε καλή χρονιά, ευτυχισμένο του 2016. Υγεία, χαρά. Να ευχαριστήσουμε όλους σας που ήρθατε, τους εκπροσώπους του Δήμου, τους συγχωριανούς μας και επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Φραντζέσκα Παπαγιανοπούλου που τους 2 τελευταίους μήνες έκανε ένα πρόγραμμα φιλοσοφίας για εφήβους και για παιδιά.
η οποία τώρα θα μοιράσει κάτι βεβαιώσεις στα παιδιά που συμμετείχαν. Ευχαριστούμε. Είναι αυτό που είπε ο κ. Ζανουλίνος, είναι ένας καινούριος επιστήμον, αν είναι με την καινούργια γραμματική επιστήμονος. Εν πάση περιπτώσει, ανατέλει ένα καινούριο αστέρι στο χώρο μας. Ο Φαλατάδος έχει μία παράδοση εκλεκτών, διακεκριμένων προσωπικότητων και μεταξύ αυτών ένα καινούριο μέλος, η Φραντζέσκα Παπαγιαννοπούλου. Το τι είναι μπορεί να μας το πει η ίδια, γιατί εγώ πιθανόν να κάνω λάθος. Θα παρακαλέσω σε αυτό το σημείο τον πρόεδρο του Συλλόγου Κουμάρου, ένα χαιρετισμό. Έλα Αντώνη, έλα κύριε Αντώνη. Καλησπέρα. Είμαι προετοιμασμένος για να μιλήσω. Πολλές ευχές για καλή χρονιά. Το μόνο που ήθελα να πω, επειδή συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ για να ανταλλάξουμε ευχές, να μην ξεχνάμε ότι η κοινότητά μας έχει ένα κέντρο που είναι ο Φαλατάδος, αλλά έχει και δύο πολύ όμορφους περιφερειακά και δύο πολύ όμορφους δορυφόρους, που είναι Μάριο και τη Βολά. Οπότε ευχές από όλους μας και να έχετε καλή χρονιά με υγεία. Ο κύριος Δερματόλας τον γνωρίζετε από το πρόγραμμα που έχει ο Δήμος μας, Βοήθεια στο Σπίτι. Είναι ο υπεύθυνος, έτσι το λέω καλά κύριε Δερματόλα. Είναι πάντοτε και όχι μόνο στους δικούς μας οικισμούς, αλλά γενικότερα στην Δήμο. Από το Σύλλογο της Βολάξ βλέπω βέβαια ένα παλιό μέλος εδώ, αλλά πάντοτε μέσα δραστήριο και ενεργητικό, και τον κύριο Αντώνη, τον Καρίδα, που πω έτσι, Φιλιππούς, να τον γνωρίσουμε καλύτερα. Κύριε Αντώνη, θέλετε να πείτε μια ευχή βολαξιανή? Ο Νίκος. Ο Νίκος. Νίκο. Έλα Νίκο. Καλησπέρα από Βολάξ, από το ΔΣ, το πρόεδρο τον κύριο Ιωσήφ. Ευχές σε όλους για ένα υγιές 2016 με αγάπη και ό,τι καλύτερο για κάθε χωριό και για το τοπικό συμβούλιο. Ευχαριστούμε λίγο. Με συγχωρείτε σε διεύθυνα, αλλά ο Σύλλογος της Βολάξ, έχω πει και στη Βολάξ, ότι είναι ένα πρωτότυπο δημιουργικό συλλογικό όργανο. Αυτό τι θέλω να πω με αυτό, ότι όλοι διαβάζουμε κάθε χρόνο ή βλέπουμε ή παραβρισκόμεθα σε πολλές και άριστες εκδηλώσεις του. Η ευχή μας από εμάς, από όλους, είναι να συνεχίσετε σε αυτά τα βήματα. Θα καλέσω την κυρία Πιά Παπαγιαννοπούλου να πει με δικό της τρόπο το έργο που έχει φτιάξει εδώ στο σχολείο μας. Καλησπέρα και από μένα. Για όσους δεν με γνωρίζουν, είμαι η κόρη του Καρουλιού, η αλλιώς του Αγγελάρη Εκομή. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Κουμαριανό για τα καλά του λόγια. Απλά πρώτα απ' όλα νιώθω ότι είμαι Φαλαταδιανή, αν αυτό είναι ένα στοιχείο να προσδιορίσει την ταυτότητά μου. Έτσι λοιπόν, εκτελώντας και εγώ τη θητεία μου στη ράτσα αυτού του χωριού, θεώρησα χρέος, με την καλή έννοια, το να επιστρέψω και να προσφέρω αυτό που ήξερα ή αυτό που έμαθα. Έτσι λοιπόν, οργανωθήκαμε με τα παιδιά, έκανε ένα πρόγραμμα φιλοσοφίας για παιδιά και εφήβους εδώ στο Δημοτικό Σχολείο. Είναι ένα πρόγραμμα που στοχεύει στην ανάπτυξη της κριτικής σκέψης, του στοχασμού, της επιχειρηματολογίας, της συνεργασίας και πολλών άλλων. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τα παιδιά που συμμετείχαν σε αυτό. Υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη συνέπεια, πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Σύλλογο και όλα τα μέλη και κυρίως τον Κοκονή, όπως λέμε, γιατί ήταν πάρα πολύ ενθαρρυντικός. Γιατί βέβαια μου παρήχε το χώρο, μου παρήχε προτζέκτορα και πέρα απ' όλα μου παρήχε και τη ψυχολογική στήριξη, ας το πω, και την ενθάρρυνση για να στήσω αυτό το πράγμα που είχα στο μυαλό μου.
Είναι ο τρόπος μου να πω ευχαριστώ στον τόπο που με μεγάλωσε και κυρίως στους γονείς μου που μου δώσανε φτερά, αλλά μου δώσανε και ρίζες. Αυτά από εμάς. Και θα καλέσω τώρα ένα τα παιδιά να πάρουν τη βεβαίωσή τους από το πρόγραμμα. Να πω ότι στο πρόγραμμα συμμετείχαν 7 παιδιά. Τα 3 κορίτσια ήταν από άλλα χωριά, ήταν από την Ποταμιά, από τον Κέντρο και από τη Μέση. Απλά επειδή έχουν και εκείνα στα χωριά του σκοπή της δικής τους πίτας, ήταν αδύνατο να παρευρεθούν. Έτσι θα δώσουμε τις βεβαιώσεις στα Φαλαταδιανά για σήμερα και μετά θα δώσω εγώ τις υπόλοιπες. Λοιπόν, ο πρώτος φιλόσοφος είναι ο Ζελώνης ο Λορέτζος. Λοιπόν, ο επόμενος είναι ο Δεσίπρης ο Αντώνης. Ο Δεσίπρης ο Αντώνης, έχουμε και άλλο Δεσίπρη. Είναι ο Δεσίπρης ο Γιώργος. Ο Παπαγιαννόπουλος ο Γιώργος. Παιδιά είναι η Ρουγέρη η Μαρία που είναι από το Γέχρο, η Λιβαδάρη η Μαρία που είναι από την Ποταμιά και η Φραπασχάλη Κωνσταντίνα που είναι από τη Μέση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι κρύα έχουμε μαρτύρων. Είδατε τη Φραντζέσκα, ακούσατε πολύ λίγα πράγματα, αλλά καταλάβατε, πιστεύω, πολλά. Είμαστε υπερήφανοι. Και αυτό που είπες για τον Φαλατάδο, θυμάμαι από μικρός λέγανε και να πεινάς, αν τα λέξει Φαλατάδος, παχαίνεις. Φτάσαμε στο τέλος αυτών των ολίγων που είπαμε, να μην σας κουράζουμε, αλλά ήταν σημαντικά για μας και πρέπει να τα ακούσετε κι εσείς επιγραμματικά. Ο Άης Βασίλης τον γνωρίζετε. Δεν τον γνωρίζουμε μόνο στον Ιερό Ναό μας, τον γνωρίζουμε και εδώ. Εκεί μεγάλη χάρη του, αλλά και εδώ αυτός ο προκομμένος Κύριος, ο αυθόρμητος, ο ακάματος, θα μοιράσει τα δώρα στα παιδιά. Είναι ο Νίκος ο Κοκονής, ο Νίκος ο Βιδάλης, ο οποίος είναι πρόεδρος του Συλλόγου των Φιλοπροόδων και στο μέτρο των δυνατών με πολλές προσπάθειες φροντίζει το Σύλλογο, το Διοικητικό Συμβούλιο και ό,τι δραστηριότητες ανακύπτουν σε όλο αυτό το χρόνο που μας έρχεται, που μας πέρασε και που θα μας έρχεται. Παρακαλώ στον Άγιο Βασίλειο, το ομοίωμά του, ένα χειροκρότημα. Το μέλλον στηρίζεται στα παιδιά μας. Βλέποντας τα παιδιά μας παίρνουμε δυνάμεις. Βλέπουμε τα παιδιά μας να ακολουθούν την παράδοση. Αυτό σημαίνει ότι τα θεμέλια, οι ρίζες μας υπάρχουν, συνεχίζουν μέσα στα χριστιανικά και εθνικά μας πλαίσια. Πόσο πολλά είναι τα δώρα. Γιώργο. Προχωρώντας, τα αγόρια του Δημοτικού πρώτα. Τα αγόρια του Δημοτικού πρώτα. Τα αγόρια πρώτα προηγούνται τα κορίτσια. Ευχαριστούμε πατέρα Νικόλα. Ό,τι καλύτερο για το... Με τραγουδάκι τώρα. Με τραγουδάκι. Με τραγουδάκι. Θα βάλω τραγουδάκι. Έξω. Δεν θα παίζετε μέσα εδώ πάρα, έτσι, φαντάζομαι. Ναι, όλα τα παιδιά κάτω. Από εδώ θα πάρει τα όλα. Κυρίες και κύριοι, καταρχάς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η συμμετοχή σας, ναι, μας ενθουσιάζει. Μοιράζουμε τα δώρα και αμέσως θα κόψουμε τις πίτες να πιούμε και το κέρασμα που κάνει ο σύλλογος εδώ, ο τοπικός μας.
Και δεσιμότατε, πατέρα Νικόλαε, υπάρχουν μικρά παιδιά που δεν έχουν πάρει δώρα, όλα θα έρθουν εδώ να πάρουν τα δώρα. Και δεσιμότατε, πατέρα Νικόλαε, για το σύλλογο της Καχισκάλας. Παρακαλώ να κόψετε την πίτα του συλλόγου. Το φαγητό θα μου φτιάξει. Ψεύτικο φαγητό φτιάξει. Τι ψεύτικο φαγητό. Παίρνει φορτακή και δίνει επικίνδυνα εδώ. Να πάει ένα κλώτσο. Ευχαριστούμε, πατέρα Νικόλαε. Ό,τι καλύτερο.
Ένα λεπτό. Περιμένετε, σε 2 λεπτά είναι εδώ πέρα ο Δήμαρχος να σας πει μια ευχή. Σε 1 λεπτό θα είναι εδώ.